Γάμισε την να πιστεύω. Εντάξει. Καλό πορταλάκι δεν είναι να είναι. Γαμάτι. Με τι παίζει. Τι παρπάτημα είναι αυτό ρε φίλε. Γάμισε τα. Μας έχουν ξεσκίσει τον πάτο να πούμε. Και είναι και σαν κουτρούμικα από τη μάνα τους. Γάμισε τα και μετά σου λέει τι είναι ρε φίλε. Ρε μαλάκα. Μια χρόνια πουτάνα στο βάθος. Τι αυτή ρε φίλε. Παιδιά, για μας ευθύνετε εδώ. Ακφωνάζει κι ένας κάποιος. Παιδιά, καλώς ήρθατε στις φυλακές παιδών Καρδαλός. Σας εύχομαι μια ευχάριστη διαμονή. Εγώ σας δείσω τις πληροφορίες που θα χρειαστείτε για να περάσετε καλά. Λοιπόν, ακούστε με. Μαλάκα, δεν ήρθαμε στην Disneyland. Disneyland. Εδώ είναι Κορδαλός, παιδάκια. Τα φαίνεις κατά. Τα δωμάτια για τον Μπούτσο. Σαν το σπίτι μου. Σκάσε το γλάνι. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Ναι, ο βόθρος έχει γεμίσει. Τα κάνουμε από εδώ και από εκεί. Μη φοβάστε, τα μαζεύει επιστάτης όμως. Εγώ είμαι η μαγείρισα. Συνήθως δεν έχουμε φαΐ, αλλά σήμερα είστε τυχεροί. Λοιπόν, πάω μέσα να δω το πιάτο, να καθίσετε φρόνημα. Πότε ρε έμαθα ότι τον παίρνεις. Ναι, είναι αλήθεια, το είδα στο YouTube. Τι του πήρε μαλάκα. Του ξεσκίζαν την κολότρυπα κάτι αράπηδες μαζί και της μάνας του. Του έχουν κάνει την κολότρυπα σαν μια τρύπα του μπιλιάρδου να πούμε. Εσύ τι γελάς ρε μαλάκα. Αφού ο Πότερ σου γαμάει τη μάνα σου κάθε βράδυ. Τι λες ρε μαλάκα. Της ξεσκίζει τον κόλο, ναι, το έχω μάθει και αυτό. Της κάνει τον κόλο σαν τούνελ. Έτσι δεν είναι Πότερ. Την έχεις ξεσκίσει, την έχεις πεθάνει. Όσο για το μουνί, μην ανησυχείς Ρον. Θα της το ξεσκίσουμε παρέα. Έτσι δεν είναι Πότερ, συμφωνεί. Ξέρεις γαμάκα και τη δικιά σου μάνα τώρα τις προάλλες. Παιδιά, το βάζει σερβιρίσει και ακολουθήστε με. Πάρε πούστη, καλό περπάτημα. Θα γίνει ρε φίλε σήμερα. Πόρε μαλάκα και με τόσα χεριά είναι σαν εκκλησία εδώ μέσα. Γάμισε ρε φίλε, μας κουράσουμε το λιβάνι να πούμε. Όντως. Αγάτομα. Τι ζώο που είναι ο άνθρωπος. Μίγιας. Μες στο φάι μου βρήκε να πέσει κουτάνα. Την κρατάει λογαριασμό. Βοήθεια! Είναι ένα πρεζάκι μέσα στο αρέτσι και τα γάμισε όλα. Απ' την πολύ δόση τι θα κάνουμε ρε αφεντικό. Πείτε όλοι μας το γελιά σας. Μέχρι εμείς να γαμίσουμε το πρεζάκι.